Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί ακροατές της Έρα Βόλου, σε αυτό το σημείο της εκπομπής θα μου επιτρέψετε να καλωσορίσω στην πόλη μου, στο Βόλο, αλλά και στο στούντιο της Έρα Βόλου, το συγγραφέα Γιάννη Καλπούζο, αγαπημένο συγγραφέα πολλών τώρα πλέον. Έτσι δείχνει η πορεία των βιβλίων σας, και το Ιμαρέτ και το Άγιοι και Δαίμονες. Κύριε Καλπούζο, καλωσορίσατε. Καλώς ανταμώσαμε. Έχει συζητηθεί. Καλημέρα σε εσάς, καλημέρα στους ακροατές σας. Καλωσορίσατε. Και ήθελα να πάρω αυτή την ευκαιρία να μιλήσουμε για το βιβλίο. Για αυτό το βιβλίο που είναι στην κορυφή, έτσι, των ευπόλυτων βιβλίων από ό,τι διαβάζω. Να μην το πω best seller, λέω ευπόλυτα βιβλία. Οι αναγνώστες έχουν τιμήσει τους Άγιους και Δαίμονες, έναν δρόμο που άνοιξε το προηγούμενο βιβλίο μου, το Ιμαρέτ, και προφανώς εμπιστεύονται. Το Ιμαρέτ, θυμίζουμε, βραβείο λογοτεχνίας από το Εθνικό Κέντρο Βιβλίου για το 2009. Το βραβείο αναγνωστών που διοργανώνει το ΕΚΕΒΗ σε συνεργασία με τις Λέσχες Ανάγνωσης στην πρώτη του φάση, και στη συνέχεια, αφού επιλεγούν τα 15, ψηφίζουν οι αναγνώστες. Μάλιστα. Μένουμε σχεδόν στο ίδιο κλίμα με το Ιμαρέτ. Μιλάμε πάλι για Τούρκους και Ρωμιούς, αλλά πάμε Ιστανπόλην και γνωρίζουμε Άγιους και Δαίμονες. Σε μια άλλη όμως περίοδο διαφορετική της ιστορίας, έτσι, λίγο διαφορετική από το Ιμαρέτ και την Ελλάδα και συγκεκριμένα την Άρτα, έτσι. Ακριβώς. Πιο δύσκολη, Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το Ιμαρέτ εξελισσόταν από το 1854 μέχρι το 1882, μια εποχή που στην Οθωμανική Αυτοκρατορία έχουν γίνει πολλές μεταρρυθμίσεις στην κατεύθυνση της ισονομίας των πολιτών και της παροχής ελευθεριών στους ραγιάδες. Ξεκίνησαν κυρίως από το 1839 με το λεγόμενο Τανζιμάτ, που σημαίνει μεταρρύθμιση. Αυτός ήταν και ένας λόγος που θέλησα να πάω πιο πίσω στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, όπως είπατε, μια εποχή πιο δύσκολη, πιο σκληρή, για να δούμε και εκεί πώς ήταν τα πράγματα. Περίοδος 1808-1831. Ακριβώς. Σε αυτά τα χρόνια μας μεταφέρεται. Σε αυτά τα χρόνια διαδραματίζεται το νέο μυθιστόρημα, το Άγιοι και Δαίμονες. Με κύριο αφηγητή το Τζανί. Κύριος αφηγητής είναι ο Τζανής, μοιρεψός, αρωματοποιός δηλαδή, ο οποίος αφηγείται όσα ο ίδιος έζησε, όσα οι άλλοι του είπαν μέσα από μαρτυρίες άλλων. Κάποιες μαρτυρίες είναι γραμμένες. Όλοι οι πρωταγωνιστές και οι δευτεραγωνιστές που αλληλοδιαδέχονται σε αυτή τη σκητάλη της αφήγησης, περί τους 18, αφηγούνται σε πρωτοπρόσωπη γλώσσα, ο καθένας με το δικό του ξεχωριστό ύφος, με τη δική του γλώσσα που αποπνέει το άρωμα εκείνης της εποχής. Πάντως πάλι δύο φίλοι είναι οι πρωταγωνιστές. Αυτή τη φορά και οι δύο Ρωμαίοι, ο Ανθίας και ο Τζανής, αφηγούνται, όπως λέτε, είναι διαδοχικά τα πρόσωπα που κάνουν τις αφηγήσεις, αφηγούνται την ιστορία τους, την προσωπική τους, έτσι, και γενικά την ιστορία, παίρνουμε πληροφορίες. Έτσι θυμάμαι ήταν και στο Ιμαρέτ. Ο Τούρκος φίλος και ο Έλληνας, έτσι. Ο Λιόντος και ο Νατζίπ. Μπράβο. Η διαφορά εδώ είναι ότι είναι πολύ περισσότεροι. Εδώ είναι πολύ περισσότεροι. Και οι φίλοι είναι λίγο περισσότεροι. Ο Ανθίας είναι ο Βαλέριος, είναι ο Παυλής, ο Τζανής δηλαδή έχει και άλλους φίλους. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα για μένα η φιλία. Θεωρώ ότι στις μέρες μας με κάποιο τρόπο έχει χαθεί, ιδιαίτερα στα μεγάλα αστικά κέντρα, ενώ κάποτε ήταν κοινός τόπος. Αυτό συνέβαινε πάρα πολύ. Ήταν από τους βλάμιδες που ματώναν και τα χέρια τους και ενώναν τα αίματά τους. Είναι αυτά τα αρχέτυπα, οι αξίες, οι αρχέτυπες, όπως είναι και η μητρότητα, η αγάπη, η φιλία, όλα αυτά, και εμένα με ενδιαφέρει και γι' αυτό και το χρησιμοποιώ και στα βιβλία. Πάντως ο βασικός κορμός του βιβλίου είναι ένα τρίπτυχο, έτσι. Ο πόθος, ο όχλος και ο φόβος. Ναι, το βιβλίο πραγματεύεται διάφορα ζητήματα,
Αυτό είναι το κεντρικό, το τρίπτυχο αυτό. Βέβαια και άλλα ζητήματα όπως η αλαζονία της εξουσίας, η αγάπη που φτάνει στα όρια της αυτοθυσίας, η τύχη των ανένταχτων οραματιστών, η φιλία που είπαμε προηγουμένως. Κυρίως όμως εστιάζει στο τρίπτυχο αυτό, το πόθος, ο φόβος και ο όχλος, και αν λέγαμε ως κορυφή όλων είναι ο φόβος, ο οποίος διαρρέει το βιβλίο από την αρχή μέχρι το τέλος. Είναι ένα πάθος ο φόβος που δεν υπάρχει άλλο τέτοιο που να αφαιρεί τη θέληση και τη λογική από τον ανθρώπινο νου όσο ο φόβος. Και πάνω στο φόβο έχουν επενδύσει οι πολιτικές εξουσίες, όπως συμβαίνει και στις μέρες μας, είτε εσωτερικές είτε εξωτερικές, όλες οι εξουσίες, οι θρησκείες, οι κατέχοντες των πλούτων, γιατί ακριβώς ο φόβος δημιουργεί τρόμο, απελπισία, απόγνωση, εμποδίζει την έρευνα και την αναζήτηση, με αποτέλεσμα ο δογματισμός και ο φανατισμός να βρίσκουν γόνιμο έδαφος, και στο τέλος μπορεί να στρέψει τον άνθρωπο από την τυφλή υπακοή μέχρι το τυφλό μίσος και το έγκλημα. Η περιπέτεια του Τζανί πώς ξεκινά? Νομίζω ξεκινάει από το φόβο ή από τον πόθο? Ξεκινάει από τον πόθο. Ο πόθος είναι αυτή η ορμή και η ζέση της ψυχής. Βέβαια το βιβλίο πραγματεύεται ατομικούς πόθους, συλλογικούς πόθους. Εδώ έχει να κάνει με τον ερωτικό πόθο. Ο πόθος που μπορεί να λειτουργήσει σαν ανάσα για τη ζωή, αλλά και που μπορεί και να την κόψει. Κινδύνεψε να κοπεί αυτή η ζωή. Κινδύνεψε, να ξεκινάει από τον πόθο. Αλλά οδηγείται και στο φόβο και μπαίνει και μέσα στον όχλο, αυτό το διαλυτικό στοιχείο της προσωπικότητας που σύρεται έτσι από την γενικότερη αντίληψη, την καθοδήγηση που πολλές φορές δεν αντιλαμβάνεται καν ο κόσμος ότι υπάρχει, και βέβαια χάνει την ταυτότητά του. Ο Διογέννης έλεγε είναι φοβερός, όχι, ο Διογέννης έλεγε ο όχλος είναι η μητέρα όλων των τυράννων. Είναι αυτό που πολλές φορές λέμε, ότι ο άνθρωπος είναι ικανός για το καλύτερο και το χειρότερο. Και όταν στυλιτεύουμε και την ψυχολογία του όχλου και πού μπορεί να οδηγήσει. Όταν ποντάρουν πάνω στην ψυχολογία, όταν ποντάρουν κάποιοι εξουσίες, εκάστοτε εξουσίες ποντάρουν εκεί πάνω. Το πώς θα φανατίσουν τον κόσμο, πώς θα το μετατρέψουν σε όχλο. Κάπου μέσα στο βιβλίο αναφέρει ένα παράδειγμα, το τι έκανε η Οθωμανική διοίκηση για να φανατίσει τους μουσουλμάνους της Κωνσταντινούπολης όταν ξέσπασε η Ελληνική Επανάσταση. Οι Ρωμνοί, οι Έλληνες της Μολδοβλαχίας και του Μοριά είχαν συλλάβει στρατιώτες Τούρκους ή πολίτες, τους έγαδαραν τα κρανία, τους έκοψαν τις μύτες, τα αυτιά, τα σαγόνια, τους άφησαν μετά ελεύθερους για να φοβούνται οι υπόλοιποι. Κατά τόπους πασάδες τους έστειλαν στην Κωνσταντινούπολη, και ο Σουλτάνος και η Οθωμανική διοίκηση τους ανάγκαζε να κυκλοφορούν στους δρόμους, στις πλατείες, να μπαίνουν στους καφενέδες κατά ομάδες με τις πληγές αυτές ακάλυπτες, ακριβώς για να φανατίζουν τον κόσμο, πέρα από τα κηρύγματα στα τζαμιά και όλα αυτά, τους πύρινους λόγους που έκαναν οι μάμιδες. Πάντως δεν διστάζετε να λέτε τα πράγματα με το όνομά τους. Αυτό κατάλαβα εγώ σε πολλά κεφάλαια μέσα στο βιβλίο. Και στο προηγούμενο βιβλίο, στο Ιμαρέτ, σε ένα σημείο ο παππούς Ισμαήλ έλεγε ακριβώς αυτό, όταν εγώ λέω αλήθειες, λέει, και με κακίζουν και οι χριστιανοί και οι μουσουλμάνοι. Γιατί όταν λες τα πράγματα με το όνομά τους, ο καθένας θέλει να είσαι μόνο με το μέρος σου. Εγώ πιστεύω στην αλήθεια, ότι κανένας δεν έχει να χάσει από την αλήθεια. Και στα δικά μου τα βιβλία εκείνο που είναι ξεκάθαρο είναι ότι είναι άλλο οι εξουσίες, άλλο οι λαοί. Οι λαοί έβρισκαν πάντα τους κώδικες εκείνους ενάντια σε όσους απεργάζονται τη διχόνοια, να επικοινωνούν, να συνυπάρχουν. Αλλά όταν εμφυλοχωρεί ο φανατισμός και το φανατικό στοιχείο των θρησκειών κυρίως, αλλά και όχι μόνο αυτόν, εκεί τα πράγματα αρχίζουν και καταστρέφονται. Πάντως έρωτες, δυσιδαιμονίες, μηχανογραφίες, παγανιστικές τελετές, όλα υπάρχουν στο βιβλίο. Όλα υπάρχουν. Αυτή ήταν η εποχή εκείνη. Προδοσίες. Παρακολουθεί και αυτή την εξέλιξη των φυλών, των θρησκειών, της γλώσσας μας. Πώς έχουν μπλακεί οι θρησκείες, που έχουν φτάσει από τους αρχαίους Έλληνες του 12ου Θεού με τις παγανιστικές τελετές εκείνες, πώς μεταξελίχθηκαν αυτές, πώς ήρθε το Ισλάμ που
στα πρώτα του χρόνια ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός το έλεγε αίρεση του χριστιανισμού. Δηλαδή όλα αυτά είναι φοβερά ζητήματα που εγώ νομίζω ότι είναι όλη αυτή η περίοδος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας μια σκοτεινή ιστορία που ακόμα δεν την έχουμε μελετήσει όσο θα πρέπει. Όσον αφορά λοιπόν το βιβλίο σας, πού τελειώνει η ιστορία, πού ξεκινά η μυθοπλασία? Ό,τι έχει να κάνει με ιστορικά γεγονότα, με ανθρωπογεωγραφία, λαογραφία, τοπιογραφία, όλο το φόντο δηλαδή του βιβλίου είναι πραγματικά. Μπλέκονται μαζί με τα... Και η γλώσσα και η γλώσσα, εποχής, έτσι, σαφέστατα. Από την αρχή, από την πρώτη σελίδα του ναι, είναι η ρωμαϊκή γλώσσα του 1800 που ήταν η ίδια η γλώσσα αυτή από την Κωνσταντινούπολη μέχρι την Ήπειρο, μέχρι την Κρήτη και την Κύπρο. Εκείνο που διέφερε ήταν η εκφορά του λόγου, οι κατά τόπους ιδιωματισμοί και όσο πιο ανατολικά τόσο περισσότεροι τουρκισμοί. Αλλά όλο το φόντο αυτό, το πλαίσιο μέσα στο οποίο οι ήρωες του βιβλίου ζουν και πεθαίνουν, θρούν και ονειρεύονται, ερωτεύονται και πάσχουν, όλο αυτό είναι αληθινό. Το πίσω, το background που είναι η ξενική λέξη. Μάλιστα. Πόσο δύσκολο ήταν για σας να αναπαραστήσετε αυτή την εποχή? Είναι πολύ δύσκολη. Εγώ το βρήκα προσωπικά εξαιρετικά δύσκολο. Με το που διάβασα, έχω φτάσει σχεδόν στη μέση του βιβλίου, 740 σελίδες, ναι. Έτσι, οι οποίες όμως φεύγουν, πρέπει να πούμε, χυμαρώδης ο λόγος και συμπαρασύρουν τον αναγνώστη μία μετά την άλλη. Δεν θέλεις να το αφήσεις και αυτό δεν είναι φιλοφρόνηση με το που το ξεκινάς το βιβλίο. Νομίζω ότι πολλοί αναγνώστες θα συμφωνήσουν μαζί μου. Η δυσκολία έγκυται στην έρευνα γύρω από τα στοιχεία της καθημερινής ζωής της εποχής εκείνης. Έλεγε ο λαογράφος ο Ηλίας ο Πετρόπουλος που ζει στο Παρίσι, τι ξέρουμε για τη ζωή των Ελλήνων το 1821, την καθημερινή ζωή? Σχεδόν τίποτα. Και αυτή είναι η αλήθεια, γιατί η επίσημη ιστορία καταγράφει τα λεγόμενα μεγάλα γεγονότα, τις συνθήκες, τους πολέμους, τις μάχες, ποιος κέρδισε, τι έκανε. Και ενίοτε ωρεοποιεί και μαθαίνουμε πράγματα που δεν είναι και ακριβώς έτσι. Και αυτό συμβαίνει. Όμως τα της καθημερινής ζωής των ανθρώπων είναι ελάχιστοι αυτοί που έχουν γράψει. Και ο ερευνητής βασανίζεται πάρα πολύ να βρει αυτά τα στοιχεία. Ευτυχώς όμως υπήρξαν κατά κάποιο τρόπο από καραμπόλα, θα έλεγα. Ας πούμε στην Κωνσταντινούπολη πολλά στοιχεία για την καθημερινή ζωή ανακάλυψα σε έναν γιατρό, τον Αλέξανδρο Πασπάτη, ένας κορυφαίος γιατρός, λίγο μεταγενέστερος από την περίοδο που περιγράφω εγώ, αλλά είχε κάνει μια πρωτοποριακή έρευνα για την εποχή του, στατιστική για τις ασθένειες, πώς προέρχονται, τις συνθήκες διαβίωσης, τα επαγγέλματα, και μέσα από εκεί μπορεί κανείς να αντλήσει πολλά στοιχεία. Και βέβαια διαβάζοντας βιβλία για το εμπόριο, για τα προϊόντα, για περιηγητές, ανθρώπους που γράψουν από μνημονεύματα. Η δυσκολία λοιπόν είναι αυτή. Αφού ξεπεράσει ο συγγραφέας αυτό το στάδιο και έχει συγκεντρώσει ένα τεράστιο υλικό, έχει μια δεύτερη δυσκολία. Να μπορέσει να το τυθασεύσει και να το εντάξει λειτουργικά μέσα στο κείμενό του. Ειλικρινά δεν ξέρω ποια είναι η πιο δύσκολη φάση της γραφής. Όντως είναι δύσκολο, πρέπει ο συγγραφέας να μεταφερθεί σε αυτή την εποχή για να μπορέσει μετά να μεταφέρει τον αναγνώστη. Να περπατάς στους δρόμους, να βλέπεις τι ζούσαν τότε, πώς ζούσαν, τι φορούσαν, όλα αυτά να τα βλέπεις για να μπορέσει να μεταφέρεις μετά τον αναγνώστη σου. Στην πραγματικότητα, όσο διαρκεί αυτή η γραφή, ο συγγραφέας ζει σε μια παράπλευρη πραγματικότητα. Το ίδιο συμβαίνει και με τον αναγνώστη, πιστέψτε με μετά. Χώρια που Μάλιστα. Προσπαθεί να μιλήσει και τη γλώσσα. Έχει δύναμη και η γλώσσα. Χώρια που προσπαθεί να μιλήσει και τη γλώσσα.
Ναι, αυτό το σκοπό έχουν άλλωστε και πολλά που καταγράφονται. Μπορεί να καταγράφονται ήθια, έθιμα, παροιμίες, ενίγματα, τραγούδια της εποχής εκείνης που λέγονταν πάνω σε εκκλησιαστικές ψαλμοδίες, ερωτικά λόγια ή κοινωνικού περιεχομένου ή σε μεικτή γλώσσα, για να μπορέσει να μεταφέρει αυτό το κλίμα, αυτή την ατμόσφαιρα και να παρασύρει, όπως είπατε πριν πολύ εύστοχα, να παρασύρει τον αναγνώστη μαζί του μέσα στις σελίδες του. Θέλετε να δώσουμε ένα μικρό απόσπασμα για το αναγνωστικό μας κοινό? Να επιλέξετε εσείς ένα κομμάτι. Εγώ θα επέλεγα το πώς ξεκινάει αυτό το βιβλίο, που ενώ ήξερα τι ήθελα να κάνω, είπα ότι έχω το βιβλίο όταν σαν ένα θείο πυρ και θεία μανία ήρθε αυτή η έμπνευση κάπου σε πολύ πρωινές ώρες και έγραψα αυτό το κείμενο της εισαγωγής του βιβλίου, το αντιπρολόγου όπως ονομάζεται. Να διαβάσω ένα μικρό κομμάτι. Έπιασα να γράψω τούτο το στόρημα ως ιστορητής και ιστορούμενος, να περπατήσουν πάνω στο χαρτί όσα μονάχος μου αξιώθηκα να ζήσω και όσα οι μαρτυρίες άλλων ακούμπησαν στην πένα μου, γιατί πολλών ζήτησα τη βοήθεια και με απολογήθηκαν με το στόμα ή μου τα έδωκαν γραμμένα, κι είναι και λόγια άλλων όπως τα εκράτησα στο νου μου, γιατί σαν με πήρε αυτός ο πυρετός, εκείνοι ήσαν αφανισμένοι από τη ζωή. Αν ίσως δεν πλουτίζω με τη φαντασία μου όσαν μπροστά δεν ήμουνα, τίποτε δεν αλλάζει από την αλήθεια. Όλα τα βαθύτερα, κατά πώς τα περιγράφω, συνέβηκαν. Κι αν πελεκώ τις κουβέντες των ανθρώπων όπως ο Ντουβαρτζή στην πέτρα, είναι για να μπορεί όποιος θελήσει να μετρηθεί με τις αράδες μου να εννοεί και να καταλαβαίνει. Και ακόμα για να γεννεί ετούτο το κτίσμα πιο τεροστέργιο και παραστατικό. Γιατί τότε, αφότου κοινάει η ιστορία μου, η γλώσσα μας σαν το θολό νερό ήταν, κι αν έτσι ατόφια την άπλωνα ομπρός στα μάτια σας, ο πίσω θα μου εγυρίζατε τα γραφουμενά μου για να σας εξηγώ, και πλιό που να με έβρετε. Άγιοι και δαίμονες λοιπόν ήσταν πόλην. Γιατί ήσταν πόλην, κύριε Καλπούζο, γιατί το δωρικό ταν? Να πω πριν γιατί Άγιοι και δαίμονες. Ναι. Γιατί αυτό το βιβλίο, πέρα από τα άλλα ζητήματα που πραγματεύεται και τη διαφορετικότητα μέσα στον ίδιο άνθρωπο. Γι' αυτό και στο εξώφυλλο αυτό το «και» που υπάρχει αχνοφαίνεται, έτσι ώστε να μπορεί να το διαβάσει κανείς παραλείποντας το, δηλαδή να διαβαστεί Άγιοι δαίμονες. Γιατί κατά τη δική μου άποψη και θεωρία, το καλό και το κακό, η ομορφιά και η ασχήμια, το ενδιαφέρον για τα κοινά ή το αδιάφορο μαζί με τον πατριωτισμό και τον ηρωισμό είναι δυνατόν να συνυπάρξουν μέσα στον ίδιο άνθρωπο. Η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν το σκέφτηκα έτσι. Είπα Άγιοι και δαίμονες, υπάρχει και το ένα και το άλλο παντού στη ζωή μας. Αλλά πολύ σωστά το λέτε. Ενυπάρχουν και στον καθένα από εμάς, και οι Άγιοι και οι δαίμονες. Ναι. Και ανάλογα τις συνθήκες που αναγκάζει το καθένας μας να βρεθεί. Όταν βρεθείς μέσα στον πόλεμο, στην αγριότητα του πολέμου, μεταλλάσσει το χαρακτήρα σου, απογυμνώνεται από τα συναισθήματα, άρα υπάρχει μέσα μας το κακό και το καλό. Και όσο πιο οπλισμένος είναι κανείς μέσα από μια καλλιέργεια της ψυχής του, νομίζω ότι τόσο πιο πολύ θα μπορέσει να αντισταθεί σε αυτό. Τώρα το ήσταν πόλην χρησιμοποιεί το δωρικό άρθρο το ταν, αντιτίν, που χρησιμοποιούσαν φυσικά οι αρχαίοι μεγαρείς ιδρυτές του Βυζαντίου και για πάρα πολλούς αιώνες στη συνέχεια η Ρωμινή της πόλης, και εξού άλλωστε και η Ισταμπούλ, και όχι από το Ισλάμ Πολ που για κάποιο διάστημα πλέον το παραδέχονται και οι Τούρκοι, ότι προήλθε η ονομασία της σημερινής Κωνσταντινούπολης Ισταμπούλ. Μάλιστα. Έχετε ακούσει κριτικές για το βιβλίο σας? Αρκετές. Οι οποίες λένε? Αυτά συνήθως δεν πρέπει να τα λέω εγώ. Λοιπόν, να τα πω εγώ τότε. Βεβαίως. Για 2 περίπου εβδομάδες μου κράτησε, λέει ένας αναγνώστης, συντροφιά το βιβλίο του Γιάννη Καλπούζου «Άγιοι και δαίμονες» με υπότιτλο «Ήσταν πόλην». Σαν έκλεισα την τελευταία σελίδα, έμεινα για πολλή ώρα να αναλογίζομαι όλη εκείνη τη μακρινή εποχή. Την πόλη, τις γειτονιές, τους δρόμους και τους καφενέδες της.
τις ευτυχισμένες στιγμές, αλλά και τη φρίκη των αποκεφαλισμών, τα χαρέμια, την πανούκλα και τις πυρκαγιές, τη φιλική εταιρεία, το Φίνικα, τους έρωτες και τις προδοσίες. Ένιωθα μια θλίψη αποχωρισμού, καθώς είχα ζήσει μέρες και νύχτες με τους ήρωες του Καλπούζου, πεθαμένους εδώ και χρόνια, που η τέχνη του συγγραφέα τους ξανάφερε στη ζωή και τώρα με το τέλος του βιβλίου ξαναγύριζαν στην ανυπαρξία. Λίγο πολύ βέβαια αυτό συμβαίνει με κάθε βιβλίο. Όμως δεν ξέρω γιατί αυτή τη φορά τα συναισθήματα ήταν πολύ πιο έντονα. Ίσως γιατί ήταν τόσο ζωντανή, τόσο λεπτομεριακή, τόσο πιστική η αναπαράσταση της ζωής των αρχών του 19ου αιώνα, που οι ήρωες του βιβλίου έπαψαν να είναι μυθιστορηματικά πρόσωπα, δημιουργήματα της μυθοπλαστικής φαντασίας. Πήραν σάρκα και οστά, έγιναν γνωστοί και οικοί και με πήραν μαζί τους στις περιπέτειες του βίου τους. Την ευχαριστώ πολύ, ή τον ευχαριστώ, δεν ξέρω αν είναι άντρας ή γυναίκα. Εκείνο που θα ήθελα εγώ να συμπληρώσω, με συγκινεί ιδιαίτερα, είναι πολύ όμορφο, είναι ότι αν ο συγγραφέας γράφει ένα βιβλίο, στη συνέχεια γίνονται τόσα όσα και οι αναγνώστες του. Θεωρώ δηλαδή ότι κάθε αναγνώστης, βάζοντας τη δική του φαντασία, τη δική του σκέψη, το δικό του θυμικό, κτίζει ένα δικό του βιβλίο, γίνεται κατά κάποιο τρόπο συνδημιουργός. Και επειδή αυτού του είδους τα βιβλία και στο Ιμαρέτ και στο Άγιοι και Δαίμονες, εγώ χρησιμοποιώ τη λεγόμενη πολυεπίπεδη γραφή. Δηλαδή κάποιος μπορεί να μείνει μόνο στην περιπέτειώδη ζωή των ηρώων. Ο άλλος που έχει πιο ακονισμένες κεραίες ή αυτό θέλει να δει, θέλει να σκάψει μέσα στον κήπο αυτόν του βιβλίου, να δει τις φωτοσκιάσεις του κειμένου, θα ανακαλύψει μηνύματα, θα κάνει συνειρμικές σκέψεις με το παρελθόν. Είναι δυνατά τα μηνύματα, δεν νομίζω πως είναι εύκολο να μείνει κανείς απλά στο ξετύλιγμα της ιστορίας των ηρώων, έτσι, της προσωπικής τους ιστορίας. Στο μύθο. Είναι πολύ δυνατά τα μηνύματα. Το φαντάζομαι, αλλά μπορεί κανείς να μπει πολύ πιο βαθιά, ακόμα στις θεωρίες που αναπτύσσει ο Μποκρουζέ, να δει τις λέξεις που γίνεται έτσι και αλλιώς συνειρμικά. Βλέπει κανείς μια λέξη και λέει κλωτσοσκούφια. Τώρα που αναφέρατε τον Μποκρουζέ, πώς να το χαρακτηρίσω, τι χαρακτήρας? Είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος έχει πραγματικά στοιχεία του πραγματικού Μουσταφά Μποκρουζέ, ο οποίος βέβαια έζησε τουλάχιστον 300-400 χρόνια πριν από την περίοδο που εγώ πραγματεύομαι. Αυτός λέει ότι είναι ένας μακρινός απογονός του. Ο άνθρωπος εκείνος υπήρχε ο Μουσταφά Μποκρουζέ μαζί με τον Τζεραλντίν, δεν το λέω ακριβώς καλά το όνομά του, οι οποίοι είχαν απόψεις περί κοινοκτημοσύνης ενάντια στους πλούσιους, είχαν κάνει ολόκληρο κίνημα. Πολύ προχωρημένες για την εποχή τους. Και βέβαια στο τέλος η εξουσία τους τσάκισε. Κάνανε επανάσταση. Βέβαια ο Μποκρουζέ το πάει το πράγμα πολύ πιο πέρα από εκεί. Έχει τις δικές του απόψεις. Είναι ο μέντορας του Τζανί σε αυτό το βιβλίο. Και σε εκείνον πάντα ανατρέχει, από ό,τι βλέπω. Και τον έχει εμποτιστεί ο Τζανής από του Μποκρουζέ. Βεβαίως, γιατί είναι ο μέντορας του. Και βέβαια και μέσα από τη δικιά του τη ζωή, την τόσο περιπετειώδη ζωή, όλα αυτά που έχει βιώσει, έχει πλέον σχηματίσει. Από τη φιλοσοφία του, είναι μια ολόκληρη φιλοσοφία, έτσι. Βεβαίως. Μάλιστα. Οι παρουσιάσεις, να πάμε λίγο τώρα στα πιο πρακτικά, οι παρουσιάσεις βοηθούν στο βιβλίο, στο να κυκλοφορήσει το βιβλίο, το να έρθουν οι αναγνώστες, το αναγνωστικό κοινό να σας γνωρίσουν από κοντά, να μιλήσουν μαζί σας, να σας ρωτήσουν ενδεχομένως τα βιβλία γράφονται, να διευκρινίσετε. Τα βιβλία γράφονται και υπάρχουν όταν υπάρχουν αναγνώστες. Εγώ ξεκίνησα από το προηγούμενο βιβλίο μου, το Ιμαρέτ, και είπα θα πάω στους αναγνώστες, θα πάω στον κόσμο, θα τους δείξω, θα τους πω μάλλον, εγώ είμαι αυτός, αυτό είναι το βιβλίο μου, αυτά έγραψα, διαβάστε το, αν αξίζει διαδώστε το. Αυτό ακριβώς συνέβη και με το Ιμαρέτ. Το διάβασαν οι αναγνώστες, εκείνοι το διέδωσαν, κανένας μηχανισμός. Πολύ αργότερα άρχισαν να γράφονται κάποια πράγματα.
Η περιφέρεια βέβαια οφείλω να ομολογήσω και στη Ιέρα, αυτό το διαμάντι της ελληνικής ραδιοφωνίας σε όλους τους περιφερειακούς σταθμούς με έχει στηρίξει πάρα πολύ, και γενικότερα η περιφέρεια με στήριξε πολύ περισσότερο από ότι η Αθήνα, αλλά όλη αυτή η επιτυχία των βιβλίων οφείλεται στους αναγνώστες και είναι και δημιουργική και μεγάλο ευτύχημα για το συγγραφέα να έρχεται σε επαφή με τους αναγνώστες. Μαθαίνει. Και ο ίδιος ο συγγραφέας. Σαφέστατα, αν θέλει να μαθαίνει, αν θέλει να ακούσει. Είναι αυτή η σχέση, η ζωντανή σχέση που έχει ο συγγραφέας με το αναγνωστικό κοινό, και αν μπορεί να την εκμεταλλευτεί, παύλα αξιοποιήσει. Και να την αξιοποιήσουν και οι δύο. Δεν σημαίνει ότι θα υιοθετήσει κάθε άποψη και κάθε κριτική που θα πει κάθε αναγνώστης. Σημασία έχει να την ακούσει, να την σκεφτεί, να μην είναι μια κουβέντα που λέγεται εκείνη τη στιγμή. Τουλάχιστον σε ό,τι με αφορά, ό,τι λέγεται και αυτό που γίνεται τώρα εδώ, αργότερα και σε μια εβδομάδα και σε ένα μήνα θα επανέρχεται στο μυαλό μου και θα διηθείτε μέσα μου, και νομίζω ότι έχω κάτι να κερδίσω από όλο αυτό. Να ρωτήσω τι υπάρχει στα σκαριά για το Είναι μέλλον. λίγο νωρίς ακόμη. Η αλήθεια είναι ότι δουλεύω στο Δεν μυαλό μου. διακατέχεστε από το άγχος, ντε και καλά, κάθε χρόνο να βγει ένα βιβλίο, αυτό είναι σίγουρο. Τέτοια βιβλία δεν γράφονται σε ένα χρόνο. Έτσι. Είναι αδύνατο. Ή σε κάποιο τέλος πάντων χρονικό διάστημα. Ή θα κοροϊδέψεις τον εαυτό σου, ή θα νομίζεις, γιατί δεν θα το καταφέρεις, ότι κοροϊδεύεις τους αναγνώστες. Δεν θα το κάνεις, δεν θα το πετύχεις όμως. Έχω κάποια πράγματα έτσι κατά νου, να πω το ελάχιστο, ότι ίσως πάω πιο πίσω ακόμα, να δω τις απαρχές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Πάντως στο ιστορικό μυθιστόρημα. Ναι. Ναι, με έχει κερδίσει, και είναι πολλά πράγματα που ακόμη δεν μπόρεσα να τα καταχωρήσω μέσα στα κείμενα αυτά. Θεωρώ ότι έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον να δω αυτή την περίοδο. Και για μας έχει. Μαθαίνουμε πολλά πράγματα για την ιστορία μέσα από ένα διαφορετικό τρόπο. Εγώ λέω ότι είναι το κοντινό μας παρελθόν, που είναι μέσα στην καθημερινή μας ζωή με πολλούς τρόπους. Είπα πριν μια λέξη, κλωτσοσκούφι. Ενδεχομένως πολλοί να μην ξέρουν ότι αυτό ήταν ένα παιχνίδι των παιδιών, και μέσα στο βιβλίο περιγράφεται και πώς παίζονταν. Και πώς παίζονταν. Και υπάρχουν πάμπολες τέτοιες λέξεις. Είναι σαν να ανασκαλεύει κανείς μέσα στις τάχτες από την αρχαία Ελλάδα, το Βυζάντιο, τα πρώτα χρόνια των Οθωμανών, το παιδομάζωμα. Ξέρω, υπάρχει μια παροιμία που λέει «Ή μικρός παντρέψου, ή μικρός καλογερέψου». Αυτή η παροιμία γεννήθηκε με αφορμή το παιδομάζωμα, γιατί ακριβώς όποιος παντρευόταν ή γινόταν καλόγερος εξαιρούνταν. Αυτό λοιπόν υπάρχει μέσα στη ζωή μας, και πιστεύω ότι έχουμε να ωφεληθούμε και να οπλιστούμε, κοιτάζοντας έτσι προς τα πίσω σε αυτό το κοντινό παρελθόν, και να δούμε τα πράγματα πώς ακριβώς ήταν, και βέβαια να δούμε και πιο αισιόδοξα το μέλλον μέσα από αυτή τη γνώση. Αυτό ήθελα να πω. Τελικά νικάει η ζωή. Μέχρι σήμερα η ζωή νικά το θάνατο, η συνέχεια της. Για μένα ζητούμενο είναι και αυτό, αλλά αν θα μπορέσουμε να αποκτήσουμε πνευματικότητα, καλλιέργεια της ψυχής, νομίζω ότι είναι αυτό που λείπει πιο πολύ από όλα σήμερα. Έχουμε γίνει καταναλωτικά όντα, παρασυρώμαστε από όλη αυτή την λαμπερή εικόνα της σύγχρονης πραγματικότητας, από τα κτίρια, τα αυτοκίνητα. Έχουμε ξεχάσει ακόμα και το θάνατο, ας πούμε. Κάποτε ξενυχτούσαμε τους νεκρούς μας, τώρα δεν τους βλέπουμε καν. Νομίζω δηλαδή ότι έχουμε μπει σε μια, όχι ακριβώς είναι υπερβολή, αλλά σε μια εικονική πραγματικότητα. Έτσι, αυτό ήθελα να πω. Ζούμε ίσως μια εικονική πραγματικότητα και έχουμε ξεχάσει πώς θα πρέπει να είμαστε. Και εγώ θεωρώ ότι ακόμα και αυτή η μεγάλη πληγή των 2 τελευταίων χρόνων, και πέρα από τους φόβους που έχουν παίξει οι εξουσίες με το λαό, ότι εάν είχαμε μια άλλη καλλιέργεια εσωτερική, βέβαια όχι αυτός που πεινάει, δεν το συζητάμε, όλοι οι άλλοι, θα το είχαμε αντιμετωπίσει με έναν πολύ διαφορετικό τρόπο. Λέτε να την αντιμετωπίζουμε και τώρα αυτό το τρίπτυχο δηλαδή? Σαφέστατα και υπάρχει αυτό. Ο φόβος είναι έτσι κι αλλιώς. Ο όχλος... Τώρα που μιλήσετε για φόβο μου γεννήθηκε αυτό το ερώτημα, πραγματικά. Μα είναι, εγώ θεωρώ ότι είναι γενικότερα μέσα σε αυτό το βιβλίο
αυτά τα ζητήματα που πραγματεύεται συνάδων με τη διαχρονική ανθρώπινη πορεία και σαφέστατα έχουν αντανάκλαση και αντίκρισμα στο σήμερα. Και στο σήμερα. Φυσικά. Και ο πόθος ακόμα και ο και τα βασανιστήρια. Μέσα στο όχλος. βιβλίο παραγράφονται και με ιδιαίτερα περιγραφικό τρόπο βασανιστήρια. Βέβαια, και στις φυλακές του Μπάνιον, ας πούμε, ναι, στη φυλακή, ναι. Με ρωτούν κάποιοι αναγνώστες, μα αυτό τι σχέση έχει με το σήμερα? Λέω, είδατε στον Γκουαντάναμο τι κάνανε? Αυτά που κάνανε εκεί είναι πολύ χειρότερα. Αν πάμε λίγο πιο πίσω στον εμφύλιο το δικό μας, πεταλώναν ανθρώπους. Δεν είναι μακριά, είναι πολύ κοντά μας, δίπλα μας. Κύριε Καλπούζο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ωραία κουβέντα. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσουμε κάτι άλλο. Εγώ είμαι στη μέση, θα συνεχίσω οπωσδήποτε, θα φτάσω μέχρι το τέλος. Δεν θα αποκαλύψουμε. Με μεγάλη μου χαρά, μεγάλη συγκίνηση είμαι εδώ στο Βόλο, πραγματικά. Και να πω και μια ωραία ερώτηση που μου έκανε ένας φίλος εδώ, ο δημοσιογράφος, ο Αντώνης ο Αντωνίου, που με ρώτησε ποιος ήρωας σε δυσκόλεψε πιο πολύ. Και κάθισα και ανέτρεξα στις ώρες της συγγραφής και βέβαια απάντησα ο Ανθίας, ο οποίος είναι, επειδή, το λέω επειδή ακριβώς δεν αναφερθήκαμε λίγο ότι αυτό το βιβλίο δεν έχει μόνο τραγικά πράγματα, έχει και κωμικά στοιχεία, έχει κωμικοτραγικές καταστάσεις, αστεία περιστατικά. Ο Ανθίας λοιπόν είναι αυτός ο ήρωας της ομορφιάς, της καπασοσύνης, του ανένταχτου, της πολύ μεγάλης γοητείας, που τον καλούσα κάθε φορά να βγάλει τα κάστανα, όπως λέμε, από τη φωτιά, δηλαδή να δώσει αυτή την αισιόδοξη ματιά, την αισιόδοξη νότα, μια ανάσα λύτρωσης, και με πέδεψε και τον πέδεψα πάρα. Είναι αυτή η φιλία που είπαμε του Τζανί με τον Ανθία που διατρέχει όλες τις σελίδες του βιβλίου και σε πολλές φάσεις της ζωής, αν όχι σε όλες. Γιατί δεν έχω φτάσει μέχρι το τέλος. Ο Ανθίας είναι δίπλα. Δεν θα πούμε τίποτα. Δεν θα πούμε, γιατί υπάρχουν εκπλήξεις, υπάρχουν πολλές ανατροπές. Πάντως ο ένας βγάζει από τη δύσκολη θέση τον άλλον συχνά πυκνά. Τον άλλον, με τη διαφορά ότι ο Ανθίας βγάζει και το κείμενο από τη δύσκολη θέση. Δηλαδή να δώσει στον αναγνώστη. Αυτό πραγματικά ήταν πολύ. Να δώσει στον αναγνώστη αυτή την νότα αισιοδοξίας. Είναι αυτός ο χαρακτήρας που τελικά μάλλον κερδίζει και την παράσταση. Πολύ τους αρέσει. Εντάξει, μοιράζονται οι γνώμες των αναγνωστών, αλλά ένας πολύ γοητευτικός ήρωας που είχε αυτόν τον ρόλο μέσα στο κείμενο. Και νομίζω είναι καλά έτσι να κλείσουμε με αυτό και με τα γοητευτικά. Αυτός ο φτωχοδιάβολος και ο Καπάτσος, με τον Παπαλίπιο και τις και όλα τα περιπέτειες, μάλιστα. Να δώσουμε όμως, κύριε Καλπούζο, ένα ακόμη απόσπασμα από το Άγιοι και Δαίμονες ήσταν πόλην. Ένα απόσπασμα αυτή τη φορά τρυφερό, ερωτικό. «Ποια είσαι?» ρώτησα στα τουρκικά και άκουγα τη φωνή μου σαν από ξένο στόμα. «Πώς κράζεις αντίκρι στον κρεμό και ακούς τον αντίλαλο?» «Έτσι». «Ισμιχάν», αποκρίθηκε. Αέρας σιγανός η φωνή της, που περνάει μες στις τριανταφυλλιές, του συντυχαίνει για όσα είδε στο διάβα του και ανασένει το μύρο τους. Και τα ρούχα της, καθώς τα έβγαζε και τα άριχνε στο μιντέρι, ίδια ροδοπέταλα. Πλιό στεκόνταν ολόγυμνη ο μπρος μου, ολόγυμνο ρόδο. Κι εγώ γιαγκίνη ακούνητο. Απόμεινα να τη θαμάζω. Θαρείς κι όλοι οι άγγελοι συνάχτηκαν και τη σκάλισαν από την κορφή μέχρι τα νύχια, και διόρθωνε ο ένας ως και το πιο μικρό σφάλμα του άλλου. Την κατάπινα με τα μάτια. Βουτούσα στα μάτια της ως σαν το φεγγάρι στο Βόσπορο. Ήμουν τόσο χαϊβάνι όπου έμενα στιτός, δίχως να κινιούμαι, δίχως να κάμνω τίποτα, μονάχα να την γλέπω. Κίνη άπλωσε τα χέρια της και βάλθηκε να με ξεντίνει. Μ' άγγιζε και γλυκότρεμα.
Ύστερα με σμπρώξε ανάλαφρα στο στρώμα. Ξάπλωσα και με φιλούσε εδώ και εκεί. Ως σαν μπουμπούκια τα χείλη της όταν πρώτο συναντούν τον ήλιο. Έχασα τον κόσμο ή μόλις τότε τον αντάμωνα. Θα ρίσκιμουν το μύρο των μπουμπουκιών και σκόρπισα στην κάμαρα, στην πόλη, στον κόσμο όλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Θα ήθελα να έχουμε περισσότερο χρόνο έτσι για μια εκπομπή. Θα τα ξαναπούμε όμως. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που κάνετε τον κόπο να έρθετε εδώ και να έχουμε αυτή την πολύ ωραία κουβέντα σήμερα. Να είστε καλά. Και εσείς το ίδιο.